για τη ζωή του. Κάθε μέρα ένας αγώνας, η επιβίωσή του. Όσο και να το χτυπάν, δεν ρίχνει την τιμή του. Όσο και να το λυγίσει, δεν στερεύει η αντοχή του. Έχει κάνει το πόνο αδερφό, την ελπίδα μητέρα. Κάθε πρόβλημα μια μάχη στο ring να τα βγάλει πέρα. Κάθε σταγόνα αίμα, κάθε δάκρυ το πισμώνει. Κολλητός του το κουράγιο που ποτέ δεν τελειώνει. Κάθε χτύπημα που δέχεται το κάνει πιο σκληρό. Ό,τι δεν το σκοτώνει, το κάνει πιο δυνατό. Κάθε δυσκολία είναι μια χρωτιά στο πλευρό. Κάθε φοβία είναι ακόμη μια λαβή στο λαιμό. Και είναι δύσκολο κι ομώ να σου μιλήσω γι' αυτό. Κοιτάει στα μάτια τον αντίπαλο του, δείχνει σεβασμό. Θα κάνει έγκλημα, δεν φοβάται να το πληρώσει. Χαμένη μάχη, μάχη του φοβήθηκε να δώσει. Ο μαχητής θα πέσει κάτω. Μα ό,τι κι αν γίνει θα σηκωθεί. Ο μαχητής θα πέσει κάτω. Μα δεν θα φοβηθεί.